Βγαίνει να κάνουμε έναν άσο, έκπτωση. Θυμίζω ότι σε ένα παιχνίδι που δεν έχει τελειώσει ακόμα, σε 2 σετ και κάτι, έχει πετύχει τους μισθούς άσους από όσους είχε πετύχει όλο το τουρνουά. Δείγμα στο Μαρόκα που βλέπει ο Ναδάλ, εδώ είναι το slice σερβίς του Ναδάλ. Συνήθως τον backhand του αντιπάλου. Ο Ναδάλ ο οποίος προηγείται στην 46, δίνονται σε game. Ο Ναδάλ ο οποίος έμεινε 351 μέρες χωρίς τίτλο μέχρι να φτάσει στο Μοντεκάρλο, στο διπλό τίτλο του Μοντεκάρλο. Να πάει τίτλο 15 την μπάλα. 15 για το Σόδελ. Ο Ναδάλ που αντιμετώπισε πολύ μεγάλο πρόβλημα με την περιοδίκαιτα στα γόνατά του. Και βέβαια μετά το διαζύγιο των γονιών που είναι μια πολύ δεύτερη οικογένεια, νομίζω ότι ο Ναδάλ δεν έχει να προσέξει την οικογένειά του. Μετά από περισσότερα από 20 χρόνια. Όχι λάθος. Για το